ευχαριστούμε. Καλή διασκέδαση σε όλους. Να περάσουμε ένα υπέροχο βράδυ. Ευχαριστούμε και πάλι όλους σας. Θα πάρω φόρα, θα σας ρημάξω στους για την ανηφόρα. Άμα τα πάρω, δεν θα μπορέσουν. Δυο δημιουργίες από μάτια με βολέψουν. Κι έτσι πλανιέμαι, έτσι ξεχνιέμαι. Κρύβομαι μέσα μου και κάνω πανικό. Έτσι πλανιέμαι, έτσι ξεχνιέμαι. Την φαντασία μου χορεύω στο κενό. Και άμα τα πάρω, θα πάρω φόρα. Θα σας ρημάξω στους για την ανηφόρα. Άμα τα πάρω, δεν θα μπορέσουν. Δυο δημιουργίες από μάτια με βολέψουν. Κι έτσι πλανιέμαι, έτσι ξεχνιέμαι. Κρύβομαι μέσα μου και κάνω πανικό. Έτσι πλανιέμαι. Έτσι ξεχνιέμαι, η φαντασία μου χορεύω στο κενό. Ευχαριστούμε! Θέλω και γέννη στο μικρόφωνο αυτό, γιατί είναι άλλη τώρα, αλλά τα άλλα τώρα. Και τώρα κάτι για τους παλιωροκάδες. Και ευτυχώς είμαστε πολλοί. Εδώ στον Άγιο Ευθύμιο για την επιτυχία νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πούμε κάτι. Είναι νωρίς ακόμα και ήδη έχει πάρα πολύ κόσμο για μια εκδήλωση η οποία πάντα στέφεται με επιτυχία και φέτος συνδυάζεται και με έναν πολύ καλό σκοπό. Θα θέλαμε ένα σχόλιο για το φετινό φεστιβάλ και ένα σχόλιο για τη σημαντική δράση που κάνετε σε συνεργασία με τον Εμπορικό Σύλλογο Τρίπολης. Καταρχήν θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πολύ για την κάλυψη του γεγονότος, της εκδήλωσης, αλλά και γενικότερα για την υποστήριξη όλων των τοπικών μέσων κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας του φεστιβάλ, για την προβολή του, γενικά για όλη τη στήριξη που έχουν οι πρόσκοποι Τρίπολης από όλα τα τοπικά μέσα. Θα ήθελα να ξεκινήσω με τον πανέμορφο χώρο που μας φιλοξενεί, το αγαπημένο μας εξοκλήσι του Αγίου Ευθυμίου, που είναι παραχωρημένο στους προσκόπους από τον Ιερό Ναό Μεταμόρφωσης του Σωτήρος και τη Μητρόπολη Μαντινίας και Κοινωνίας. Είναι ένας χώρος που μας έχει παραχωρηθεί από το 1998 και κάθε χρόνο προσπαθούμε να κάνουμε τα καλύτερα και εκεί είναι και αφιερωμένες οι δράσεις που κάνουμε για να γίνονται πράγματα στο εξοκλήσι, να αναβαθμίζονται οι εγκαταστάσεις και όλα τα σχετικά. Όπως είπατε και πριν, ειλικρινά έχουμε πάθει σοκ λίγο φέτος όλοι, γιατί από πολύ νωρίς υπάρχει μεγάλη προσέλευση κόσμου. Βέβαια νομίζω ότι αυτό είναι και ένα αποτέλεσμα ότι όλα τα προηγούμενα χρόνια οτιδήποτε γινόταν εδώ ήταν πραγματικά ποιοτικό, σωστά οργανωμένο και πάνω απ' όλα εθελοντικά οργανωμένο. Γιατί μικροί και μεγάλοι εθελοντές από τους προσκόπους της Τρίπολης ασχολούμαστε και με την προετοιμασία αλλά και με τη διεξαγωγή του φεστιβάλ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Δήμο Τρίπολης και την Περιφέρεια Πελοποννήσου για την υποστήριξη, όλους μας τους χορηγούς. Και όπως είπα και πριν, ευχαριστούμε πάρα πολύ και τα μέσα για όλη τη στήριξη και την προβολή του έργου μας. Τώρα, όσον αφορά για το κομμάτι της δράσης προσφοράς που συνδυάζεται με το φετινό μας φεστιβάλ, όπως θα έχετε δει τα τελευταία χρόνια, υπάρχει μια άριστη συνεργασία με τον Εμπορικό Σύλλογο.
Και προσπαθούμε να περάσουμε και μηνύματα προς όλη την κοινωνία, ότι όλοι οι σύλλογοι, όλοι οι φορείς, όλες οι πρωτοβουλίες της πόλης, καλό είναι να συνεργάζονται για καλό σκοπό. Οπότε, έχουμε κόσμο στο φεστιβάλ, είναι πετυχημένο το φεστιβάλ. Γιατί να μην αξιοποιήσουμε αυτή την ευκαιρία και να ευαισθητοποιείται όλος ο κόσμος, που δόξα τω Θεώ όλες τις πρωτοβουλίες που έχουμε με τον Εμπορικό Σύλλογο, που είναι θέμα προσφοράς και αλληλεγγύης, ο κόσμος ανταποκρίνεται πολύ. Έτσι και σήμερα λοιπόν συγκεντρώνουμε χρήματα σε ένα κουτί που είναι στην είσοδο του φεστιβάλ και το ποσό θα διατεθεί στο ΚΔΑΠ ΑΜΕΑ Τρίπολης, όπου θα καλύψουμε υλικό και εξοπλισμό ανάλογα με τις ανάγκες, ανάλογα με το χρηματικό ποσό που θα συγκεντρωθεί, θα καλύψουμε και τις ανάγκες. Όντως βρισκόμαστε στο 8ο φεστιβάλ προσκόπων Τρίπολης. Βλέπουμε ήδη ότι έχει γεμίσει όλος ο πράβλιος όλης της εκκλησίας, άρα έχει μια μεγάλη επιτυχία και θέλω να δώσει καρδία στους τόπους. Εμείς συνεχίζουμε την συνεργασία μας με τους τόπους. Σήμερα έχουμε τη δράση «Μπορώ να προσφέρω». Είμαστε εδώ πέρα στο περίπτερο του Εμπορικού Συλλόγου Τρίπολης, όπου μαζεύουμε χρήματα για τα ΚΔΑΠ ΑΜΕΑ Τρίπολης. Ο κόσμος ανταποκρίνεται, είναι για καλό σκοπό. Όποιο ποσό θα μαζευτεί, θα προσφερθεί στα ΚΔΑΠ και θα το κάνουν αυτοί οι άνθρωποι ό,τι για όποια ανάγκη θα χρειαστούν. Νομίζω ότι πρέπει πάντα να βοηθάμε και να προσφέρουμε στον άνθρωπό μας.